Όπως δεν μπορείς να γράψεις λέξεις χωρίς να μάθεις το αλφάβητο, δεν μπορείς να γίνεις επαγγελματίας στο μασάζ χωρίς σωστή βάση. Πολλοί ξεκινούν με διάφορα σεμινάρια ή μαθαίνουν ρουτίνες. Το αποτέλεσμα, μένουν στις κινήσεις χωρίς να καταλαβαίνουν γιατί τις κάνουν. Γι' αυτό δημιουργήσαμε το πιο βασικό masterclass, στο Classic and Deep Tissue Massage, όπου θα μάθεις τη θεωρία και φυσιολογία για να κατανοείς σωστά τη δράση του μασάζ. Σωστή εργονομία ώστε να δουλεύεις αποδοτικά χωρίς να εξαντλείς το σώμα σου. Θα μάθεις διαδραστική ανατομία για να βρίσκεις και να στοχεύεις σωστά τους μυς και ένα σύστημα δημιουργίας τεχνικών που μπορείς να προσαρμόσεις σε κάθε άνθρωπο. Σε 2 μέρες θα κάνεις πρακτική εξάσκηση σε όλο το σώμα και θα έχεις καθοδήγηση και προσωπικό feedback. Είναι τα πρώτα σου βήματα στο να σκέφτεσαι σαν επαγγελματίας, όχι να αντιγράφεις τεχνικές. Το διήμερο σε προετοιμάζει για το επόμενο στάδιο. Με αυτό το θεμέλιο μπορείς να συνεχίσεις εξειδικεύσεις όπως spa and wellness ή sport massage. Χωρίς βάση, όλα τα υπόλοιπα είναι στον αέρα. Είναι το αλφάβητο του μασάζ. Από εδώ ξεκινάς για να φτιάξεις τη δική σου γλώσσα σαν επαγγελματίας. Αν θες να μάθεις σωστά από την αρχή, δήλωσε συμμετοχή στο διήμερο Masterclass και χτίσε το θεμέλιο της καριέρας σου.